σκέρε παρατημένα κοπρόσκυλα. Εγώ είμαι ο μπάσταρδος ο Χώσεσο. Και έχω επιστρέψει στο YouTube ξανά μετά από τόση γάμοτε Σαρδάμ αρχίσαμε. Μετά από τόσο καιρό αποχής. Ναι, γιατί ήμουνα σε ένα μπουντρούμι μαζί με κάτι γκόμενες και με ανάγκασα να κάνω ιδιωτικά τα επεισόδια. Έσκαιρε. Το τελευταίο επεισόδιο ήταν αυτό στη Σαλούγκα που είχα κάνει ένα vlog και έλεγα διάφορα πράγματα στον κόσμο εκεί πέρα. Μαλάκες, ακούσε τι έγινε εκείνη τη γάμοτε Σαρδάμ. Ακούσε τι έγινε εκείνη τη στιγμή που είχα κλείσει το βίντεο. Ήτανε κάποιοι τύποι με ακολουθούσαν λογικά σε όλη τη διάρκεια που έκανα το επεισόδιο και αρχίσανε να με βρίζουνε, με λέγανε πρεζόνι, τι φωνάζει μες στον κόσμο, ρε βλάκα. Πήγαινε και ένας να με δει, αλλά μετά έβγαλα ένα δεν κάνω το πω αυτό στο YouTube, sorry παιδιά, και χέστηκαν και έφυγαν κατευθείαν οι σκέρες. Και αυτό δεν είναι τίποτα, έχω πάρα πολλές ιστορίες τόσο καιρό που έλειπα σε αυτή τη γαμημένη πολυτάραχη νεκρή ζωή μου που λέτε πριν από κανένα μια εβδομάδα, ναι, κάπου τόσο παίζει να ήταν. Έκανα τη μεγάλη αποστολή να πάω μέχρι τα παλαιά σφαγεία και τελικά νομίζω λέγονται παλιά, εγώ τα έλεγα παλαιά, βασικά το ίδιο να εντάξει στα αρχίδια σας, εκεί πέρα που είναι τα μπουρδέλα. Σκέρε. Πήρα τη μεγάλη απόφαση να πάω εκεί πέρα από Αντιγονιδών. Όσοι ξέρετε από Σαλονίκη, Αντιγονιδών είναι στο κέντρο. Και ναι, περπατήσαμε έτσι για να κάνουμε τη διαφορά. Συνήθως πάμε με αστικό. Αλλά για την περιπέτεια πήγαμε με τα πόδια με το Μίτσουλα από Αντιγονιδών μέχρι Ουάν Σαλόνικα που ήταν κάπου 45 λεπτά ή 50. Σου παίζει και μια ώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και που λέτε μάγκες, περάσαμε από ένα γάμο τα Σαρδάμ. Περάσαμε από ένα σωρό εγκαταλειμμένες περιοχές της Σαλονίκης. Εκεί πέρα είχε γύφτους, κάτι παλιά σπίτια. Λίγο τρομάξαμε, μην μας ληστέψουνε. Αλλά τελικά τα καταφέραμε μια χαρά. Ή έτσι νομίζαμε τουλάχιστον. Εγώ μαζί μου είχα 30 ευρώ γιατί τα έχω ξοδέψει στις βότκες. Ναι, τώρα πίνω και βότκες εκτός από μάλα ματίνες. Ο Μίτσουλας είχε 40. Και αφού φτάσαμε εκεί πέρα, πως λεγότανε κάτι. Περιμένετε λίγο να το ψάξω. Εσκέρε, δεν θυμάμαι τη διεύθυνση. Studio Paradise Θεσσαλονίκη. Ναι, που λέτε από Αντιγονιδών πήγαμε Ουάν Σαλόνικα 45 λεπτά και μετά για να φτάσουμε διεύθυνση Νικηφόρου Ουρανού 4 εκεί πέρα που είναι το Studio Paradise στο μπουρδέλο. Κάναμε 15-20 λεπτά νομίζω ακόμα. Ο Μίτσουλας πήγε στο καλό το στούντιο εκεί πέρα που δίνουνε 40 για να κάνεις σεξ. Αλλά εγώ επειδή δεν είχα πάω συνήθως σε κάποια σπιτάκια, αλλά τώρα είπα να κάνω την αλλαγή και πήγα σε ένα διαφορετικό. Τι το ήθελα αρχαμό, τι πουτάνα μου, αυτό έκανα όντως. Και που λέτε αλάνια, μπαίνω μέσα αλλά και στην πόρνη και βλέπω μια μεγάλη γυναίκα. Τώρα λέω αυτή θα είναι τσατσά λογικά, αλλά δεν έβλεπα πουθενά κάποια άλλη τσατσά, οπότε υπέθεσα ότι η πραγματική ιερόδουλη θα εμφανιστεί σε λίγο, αλλά δεν εμφανίστηκε πότε. Έδωσα έτσι το 30 μαλάκας και πήγαμε στο δωμάτιο και τη βλέπω να έρχεται μαζί μου και εκεί λέω όχι ρε γαμώτο, δεν θα γίνει αυτό που νομίζω τώρα και αρχίζει να γδίνεται. Όχι ρε γαμώτο. Και λέει βγάλε τα ρούχα σου και τη ρώτησα πόσο χρονών είσαι και είπε στα 60. Καταλάβετε τώρα τι έγινε εδώ πέρα. Είχε την ηλικία, θα μπορούσε της μάνας μου άνετα σκέρες. Και αφού έγινε ό,τι έγινε, με πήρε τσιμπούκι ούτε για 3 λεπτά. Είναι σαν να με ξεγέλασε η καριόλα. Πήγα να τη γαμίσω και είπε πιο σιγά πονά λίγο. Και μετά έλεγε δεν έχουν καλό στρώμα εδώ πέρα. Έχει κάνει και παράπονα και για τα στρώματα η καριόλα. Και δεν μ' άφησε να τη γαμίσω ούτε για 7 λεπτά σίγουρα. Ναι, νομίζω κάπου τόσο πιο λίγο παίζει να έκανα σεξ. Και μετά άρχισε να με κάνει στριπτής. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό σε μπουρδέλο. Συνήθως κάνω σεξ μόνο. Άντε 20-25 λεπτά ήταν παλαιότερα. Και τώρα με έκανε και στριπτής για να με ξεφορτωθεί. Μπάσταρδι! Οπότε ναι, κάπως έτσι έχασα 30 ευρώ αντί να τα πιω σε βότκες για μια γριά που δεν μου σηκώθηκε και σχεδόν ούτε καν τέλειωσα. Δεν ευχαριστήθηκα τίποτα. Ενώ ο Μίτσουλας ο μαλάκας πήγε με μουνάρες σκέρι και μετά συνεχώς με κορόιδευε. Και αυτή ήταν η 12η φορά που πήγα σε τέτοιο μέρος και από εδώ και πέρα το νούμερο 12 θα είναι το καντέμικο και όχι το 13 για μένα. Σκέρε! Και τώρα για να ξεχάσω αυτή την εμπειρία πρέπει να πίνω συνέχεια πάνω από 10 βότκες σκέρες. Τώρα με αναρωτιέσαι γιατί δεν κάνεις σεξ με την κοπέλα σου και πας σε τέτοια μέρη. Εγώ πηγαίνω γιατί είναι διαφορετικό vibe και νιώθω πιο τράπερ, πιο αλήτης. Τώρα που είπα τράπερ, έχω βγάλει ένα νέο κομμάτι σε πρεμιέρα. Θα είναι βασικά trap rock, κάτι τέτοιο. Έχω ανεβάσει ένα μικρό short και TikTok με κάποιο snippet. Λέτε να σας το βάλω να το ακούσετε. Άντε και να γαμώ τα Σαρδάμ. Άντε να σας το βάλω και εδώ.
Μου έλειψε να κάνω podcast, σκέρε. Αυτό το κομμάτι λέγεται Είμαι ο Spook, είμαι ο Spook, είμαι ο Spook. Και θα βγει 20 Νοέμβρη, σκέρε, θα γίνει hit, ήδη έχει γίνει viral αυτό το απόσπασμα που ανέβασα εκεί στο TikTok, σχεδόν 1000 προβολές σε μια μέρα. Είμαι ο Spook, είμαι ο Spook, είμαι ο Spook, είμαι cool, Αυτό ήταν, ξέρω, είναι πάρα πολύ lit και με πάρα πολύ καλή ηχογράφηση, εσκέρε. Α, ναι, κάντε με και ένα follow στο TikTok και στο IG για να ενημερώνεστε, είναι τα πάντα κάτω στην περιγραφή. Έκανα και ρήμα, οπότε αρχίζουμε δυναμικά τη νέα σεζόν πριν από το 2025, γιατί βαρέθηκα τόσο καιρό να κάθομαι και να κάνω σεξ με γκόμενες που μου πήγαμε τα Σαρδάμ, που με κρατούσαν στο μπουντρούμι, τελικά με αφήσανε ελεύθερο και πήγα στα παλιά σφαγεία για να ζήσω αυτή την για τον μπούτσα εμπειρία. Συνέχεια ρήμα κάνω σήμερα, τι γίνεται, σκέρε. Με έχει πιάσει λογοδιάρεια, πάλι καλά, όχι κανονική. Εντάξει, είναι το πρώτο επεισόδιο που κάνω μετά από ένα μήνα και δεν ξέρω. Θέλω συνέχεια να μιλάω. Τσίλα ρε Spook. Θα σε κλείσουν στη μέση και δεν θα γίνεις ποτέ monetize. Δεν θα έχεις το watch time, ούτε τους 1000. Εντάξει, είμαι καλύτερα τώρα, λίγο ηρέμησα. Α, ναι, επίσης πρέπει να ξαναφτιάξω την εικόνα του background, βασικά το thumbnail για τα επεισόδια, γιατί είχα κάνει format το PC μου και νομίζω δεν την έχω, εσκέρε. Και τώρα που ηχογραφώ είναι 5,5 ώρα το πρωί, what the fuck, είμαι βρικόλακα Spook, αυτό θα ανέβει μάλλον αύριο το βράδυ, δεν ξέρω, σικούρα. Τώρα να πούμε γενικά τι άλλα έχουν γίνει στον κόσμο, εκτός από τα δικά μου. Τόσο καιρό που έλειπα έχει γίνει και αυτό με την Ιζαμπέλα που το ξεχάσανε μέσα σε ένα μήνα σχεδόν. Ναι, αυτή που είχε πλακώσει μια συμμαθήτριά της που τη ζήλευε, και τώρα εδώ πέρα είχα δει μια είδηση ότι στη Σαλούγκα εδώ πέρα κάποιοι μπάτσοι ξαφνικά συνέλαβαν έναν πατέρα επειδή ήταν με το παιδί του και τον κάνανε έλεγχο. Γαμώ το Σαρδάμ, θέλω να κάνω και εκπομπή. Τον κάνανε έλεγχο για ναρκωτικά και αυτός δεν είχε τίποτα πάνω του, αλλά πάλι το συνέλαβαν ότι να είναι κολόμπατσι. Τέλος πάντων, αυτά είχα να πω. Το σημερινό επεισόδιο είχε πάρα πολύ ωραία ροή. Μ' άρεσε πως άλλαζε τα θέματα, σαν να αλλάζω τις γκόμενες και τις εξιτάρες. Και τώρα θα με στιγματίσει αυτό για πάντα. Spook. Άμα σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε like, να μπει βαθιά μέσα στη γλυκιά σας τρεχωτή κολάρα. Ένα subscribe για να φτάσουμε τους 2K, και δεν εννοώ εκείνο το αστικό που πηγαίνει από τα κτέλ στο κέντρο. Πώς το λέω έτσι ρε μαλάκες. Να το δείξετε όπου έχετε, άμα πάτε σε μπουρδέλα να βάλετε να ακούτε τον Spook στα αυτιά σας, άμα θέλετε να το ακούσετε μαζί με την πόρνη, εσκέρε. Α, και το πιο σημαντικό, όταν ακούτε αυτά τα γαμημένα επεισόδια του Μαρτωλού Podcast, πρέπει να είστε πάντα με ένα ποτό, ότι να είναι βότκα, πίνω και βότκες, είτε μαλαματίνες, είτε 1,5 λίτρο Γεωργιάδη, Γεωργιάδη και ένα σουχάδι. Αντί ωραία τελειωμένη. Αχ, καλή. Μη κλείνεις σαν παλιό που ζεις, ακόμα δεν άρχισες η ζώρα μου να πανώ. Άντε γεια ρε μπάσταρδι.